ποσό το οποίο θα δημοσιευτεί το επόμενο διάστημα, 25 εκατομμυρίων, και αφορά και το ΦΟΣΔΑ, το δικό μας. Λοιπόν, μέσω αυτής της δράσης, ο ΦΟΣΔΑ μπορεί να υποβάλει πρόταση για να οργανωθεί, δηλαδή να συντάξει πλήρες οργανωτικό και επιχειρησιακό σχέδιο, καθώς και να του διαγραφούν όλα τα αναγκαία εργαλεία για τη λειτουργία του, έτσι ώστε να είναι δυνατόν σε εύλογο χρονικό διάστημα να λάβει το έργο που έχει επιφορτιστεί νομοθετικά με τη διαχείριση των απορριμμάτων. Αυτό, να το ξέρετε, έξω και πέρα από αυτό που ακούστηκε, που αυξήθηκε στα 2 ευρώ ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια οικονομική ευρωστία, εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό, αν θα δημοσιευτεί σε 10 σε 20 μέρες, σε ένα μήνα. Εμένα με ενδιαφέρει ότι όλο το οργανωτικό σχήμα που μας απασχολεί, το πώς θα δομηθεί, τι πρέπει να προβλέψουμε για να είμαστε αξιόπιστοι στη λειτουργία μας, προβλέπεται και χρηματοδοτείται μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Άρα λοιπόν δεν έχουμε μια πρόσθετη οικονομική βοήθεια, είναι καθαρά θέμα δικό μας, του ΦΟΣΔΑ, να προετοιμαστούμε, να υποβάλουμε. Να ξεκινήσουμε να πω κάτι. Έτσι, καταλαβαίνετε. Δημάρχε μου, απόλυτα. Έχει συνάρτηση βέβαια με τα οικονομικά που συζητούμε. Δημάρχε μου, το ίδιο πράγμα. Και αυτό έχει ενισχυτικά σε αυτό που είπε ο. Έτσι. Επειδή θα μου επιτρέψετε να πω ότι σε αυτό που λέτε εσείς, ή σε αυτό που λες εσύ, έχεις απόλυτο δίκιο, πρέπει όμως να δούμε και την προϋπόθεση της ΜΟΔ. Πολύ πιθανόν και η ΜΟΔ να μας παρέχει, να πούμε, μια ειδική υποστήριξη πάνω σε αυτό το θέμα. Θα το συζητήσουμε. Εδώ τώρα συζητάμε. Εδώ μιλάμε για το δομικό πρόγραμμα τώρα. Όχι μαζί. Το χρηματοδοτικό πρόγραμμα όμως που μιλάμε, Δημαρχέ, αφού δεν έχει βγει σε 10. Εγώ σας λέω λοιπόν ότι πέρασε, ψηφίστηκε, τελείωσε. Ωραία, εντάξει, τα προηγούμενα. Αυτό όμως έχει σχέση με αυτό το οποίο συζητούμε. Γι' αυτό σας είπα προηγούμενα. Δεν καταπήρησε κανένας δηλαδή. Εντάξει, δεν απαντήσει. Να το πούμε ίσα που λέω. Να κατατεθεί, να ακουστεί, να καταγραφεί. Μια φορά ζητάμε τον λόγο. Μα δεν έχω επιλογή, το λέω για να τελειώσουμε στην εξουσιαστασία. Λοιπόν, δεν μπορεί να συζητάμε 3 χρόνια ποιες είναι οι οφειλές και από πού προέρχονται οι οφειλές. Και απευθύνουμε και στο συνάδελφο τον Τσίχλο. Δεν είναι δυνατόν να συζητάμε και να συζητάμε κάθε χρόνο από πού προέρχονται, ποιος οφείλει και τι οφείλει. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Επειδή, κύριε Παυλή, επειδή αναφέρεται για το όνομά μου, υπάρχουν αναλυτικότατες καταστάσεις εδώ από το. Αμφισβητούνται. Ορίστε. Αμφισβητούνται. Ως προς τις συστάσεις. Συγγνώμη, συνάδελφε. Εγώ αυτό κατάλαβα, ότι αμφισβητούνται. Πέρσι αμφισβητούσε ο Γιάννης, είπε για κάποιους λόγους στα δικά του. Τώρα αμφισβητεί ο Σταματόπουλος, άλλο αμφισβητεί και το άλλο. Ο πνευματικός λέει αυτό το λέει. Δηλαδή με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αν είναι να συζητούμε αυτά τα θέματα που τα διαχειρίστηκαν κάποιοι πριν από 5 και από 7 χρόνια, καλύτερα να πάρουμε μια απόφαση να ασχοληθείτε αποκλειστικά με όλους αυτούς, να τα βρείτε και να κάνουμε μια ειδική συνεδρία και να τα κλείσουμε. Αλλά με μοναδικό θέμα αυτό. Τα παλιά για τα καινούργια να το ξεκαθαρίσουμε. Είτε αρέσει είτε δεν αρέσει, ο φως θα περπατήσει. Και αν κάποιοι πρέπει να φωνάζουν, μόνο οι μεγάλοι πρέπει που θα πρέπει να πληρώσουν αρκετές χιλιάδες ευρώ. Και βεβαίως πρέπει να ψηφιστεί ο προϋπολογισμός, κύριε Πρόεδρε. Και βεβαίως δεν ξέρω αυτά με τα 2 ευρώ, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ θα συμφωνήσω στα 2 ευρώ, γιατί είναι αρκετά τα χρήματα τα οποία δίνουμε, γιατί αυτό που περίμενα να ακούσω σήμερα είναι από μικρότερους δήμους να λένε 10 ευρώ και 8 ευρώ. Και όχι 2 ευρώ. Λοιπόν, Πρόεδρε, με συγχωρείς. Είχαμε απαρτία, προχωράμε. Και χωρίς λεφτά να το ξεκαθαρίσουμε και την οργάνωσή μας, δεν μπορεί να ερχόμαστε εδώ πέρα. Ούτε αν έχουμε να λέγεται στην αίθουσα ότι είμαστε ένα μηδενικό. Από πού είμαστε μηδενικό? Κάποιοι μας θέλουν μηδενικά. Επιτέλους. Αφού αυτό θα το κάνουμε την επόμενη φορά, να λέμε. Πότε θα το κάνουμε?